Τι μουσική ακούς? Βέβαια είσαι τυχερή, διότι έχω αρκετά μουσικό αυτή. Δηλαδή. Ρε αδερφέ, πες μας τι μουσική ακούς. Έχεις πάει μέσα από τη Λαμία, έφυγες στην Πάτρα, γύρισες στον Εύωσμο και ξαναγύρισες Αθήνα. Πες μας ρε αδερφέ. Δέχομαι και γουστάρω πολλών ειδών μουσική στο μυαλό μου. Πιο πολύ λόγω και του επαγγέλματος γουστάρω μουσική που είναι λίγο πιο, να το πεις. Κοίτα ένα μαλάκα ρε, θα με νευριάσει ρε μαλάκα. Κοίτα ένα μαλάκα ρε. Ρε πες μας ρε τι μουσική ακούς ρε. Πες μας αγόρι μου, να μάθουμε τι μουσική ακούς θέλουμε. Δεν θέλουμε να μας πεις από πού πηγάζει η μουσική που ακούς. Θέλουμε να μάθουμε τι μουσική ακούς. Πες μας. Ανεβαστική, λίγο πιο aggressive. Δηλαδή, μ' αρέσει το rap, μ' αρέσει το hip hop, μ' αρέσει το metal, Ναι, μ' αρέσει οκ, το rock. κατάλαβα. Τι ζώδιο είσαι? Είσαι σε επίπεδο Λίτσα Πατέρα. Ρε αγόρι μου πάλι, θέλεις να αρχίσω να φωνάζω. Σε ρώτησε μία αγαπημένη ερώτηση. Τι fucking ζώδιο είσαι. Πες το ρε αγόρι μου που το πας Μεσολαμίας. Πες το ρε παιδάκι μου.